Καλώς ήρθες για ακόμη μια Τετάρτη στο Final Cut Pro Greek Tutorials. Δυστυχώς το Final Cut δεν έχει τη δυνατότητα του να μπορείς να αποθηκεύσεις sound effects μέσα στην εφαρμογή. Σε αυτό εδώ το βίντεο θα σου δείξω ένα workout γι' αυτό. Είμαι η Άρτεμις. Καλή διασκέδαση! Για αρχή πας στον φάκελο που έχεις αποθηκευμένα τα sound effects. Μετά δημιουργείς έναν alias. Αυτόν τον φάκελο τον κάνεις αντιγραφή και μετά πας στο Macintosh. Εάν στο δικό σου υπολογιστή για κάποιο λόγο δεν μπορείς να βρεις τον Macintosh φάκελο, πηγαίνεις πάνω, Go και μετά Computer. Και μετά σου δείχνει όλους τους σκληρούς. Πας λοιπόν στο Macintosh και μετά επιλέγεις Library, Audio, Apple Loops, Apple και μετά ψάχνεις να βρεις τον Final Cut Pro Sound Effects. Στη δική μου την περίπτωση είναι εδώ πέρα κάτω. Αυτός λοιπόν είναι ο φάκελος που στην ουσία περιέχει στην εφαρμογή του Final Cut όλους τους ήχους. Εκεί λοιπόν κάνουμε επικόλληση τον φάκελό μας και τώρα όταν ανοίξουμε τον Final Cut θα δούμε ότι όλοι οι ήχοι που έχω είναι αποθηκευμένοι κατευθείαν στην εφαρμογή. Πάω λοιπόν στο Sound Effects και αν επιλέξω για παράδειγμα ES κάτω παύλα, βλέπουμε ότι αυτή είναι η ήχη που κατέβασα από το Epidemic Sound, δεν πρόκειται για διαφήμιση και έτσι βλέπουμε ότι έχουν αποθηκευτεί κατευθείαν στον Final Cut Pro. Επίσης, καθώς δημιουργήσαμε ένα alias φάκελο, δηλαδή μία συντόμευση και όχι απλά μία αντιγραφή του φακέλου, κάθε φορά που θα αλλάζει κάτι μέσα στο φάκελο, για παράδειγμα κατέβασα τώρα ένα καινούριο sound effect το οποίο ονομάζεται Apple Keyboard 7. Αν τώρα αυτό το κάνω επικόλληση στον αρχικό φάκελο των sound effects και πάω πάλι στον φάκελο της εφαρμογής, δηλαδή Macintosh, Library, Audio, Apple Loops, Apple και Final Cut Pro Sound Effects, όταν ανοίξω το Sound Effects alias, βλέπουμε έχει επικολληθεί αυτόματα και εκεί. Ό,τι αλλάζω λοιπόν στον ένα το φάκελο, αλλάζει και στον άλλο. Ελπίζω λοιπόν να μπόρεσα να σε βοηθήσω. Εάν σου άρεσε το βίντεο μου, άφησε μου ένα like και μην ξεχάσεις να πατήσεις εγγραφή στο κανάλι μου για να δεις και την επόμενη Τετάρτη ή και κάθε Τετάρτη βίντεο με tutorials για το Final Cut Pro. Και θα τα ξαναπούμε εκεί. Ciao!